Ποιος είναι? Έλα ξάδερφε, ο Αρτέμις είμαι. Πού είσαι βρε Αρτεμάκη, χαθήκαμε. Πόσα χρόνια έχω να σ' ακούσω? 30 χρόνια πάνε ξάδερφε, με έβαγε ξενιτιά. Τώρα σε παίρνω από Αγγλία. Εδώ έχουν σχεδόν πάντα συννεφιά και βρέχει συνέχεια. Αχ βρε Μανώλη μου, να ξέρες πόσο μου έχει λείψει η Σαντορίνη μας. Ο Γιώργος τι κάνει, ο Γιαννάκης, ο θείος ο Μάκης, όλοι καλά? Ο Γιώργης έφυγε να ψάξει την τύχη του αλλού. Η ρύπανση του νερού ήταν μεγάλη καταστροφή. Το ναυάγιο μας κατέστρεψε. Οι τουρίστες προτιμούν άλλα νησιά με καθαρές παραλίες. Τα ξενοδοχεία μας το ένα κλείνει μετά το άλλο. Πολύ λυπάμαι βρε ξάδερφε, μου μαύρισες τώρα την ψυχή. Έχουν φύγει όλοι ξάδερφε. Ο Γιαννάκης ασχολήθηκε με το ψάρεμα για λίγο καιρό. Αλλά μετά τη ρύπανση δεν έχει νόημα πια. Ο θείος Μάκης έκλεισε την ταβέρνα του. Θύμα και αυτό της οικονομικής κρίσης. Τι λες βρε Μανώλη μου, δεν μπορώ να το φανταστώ πόσο έχουν αλλάξει τα πράγματα. Αυτό το ναυάγιο φταίει. Εάν το είχαν βγάλει από τη θάλασσα όλα θα ήταν διαφορετικά.